Κορίτσια. Όχι, είναι. Περίμενε. Παιδιά, κατεβαίνει ο Πάνος και παριστάνει τη Στέλλα. Ναι. Έλα. Κατεβαίνει από πάνω, τέρμα. Δεν πειράζει. Θα γκρεμίσω τη σκάλα, περίμενε. Παριστάνει η Στέλλα, πάμε. Α, παριστάνει η Στέλλα. Θέλω να το δω. Καλημέρα. Έχω νεύρα σήμερα. Δεν το πιστεύω. Γελάνε όλοι εδώ μεταξύ, σε όλο το κανάλι. Συνέχισε. Συνέχισε, συνέχισε. Θέλω Στέλλα, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Δεν είμαι καλά σήμερα. Σκέφτε το μικρόφωνο. Κάτι έγινε στην Αθήνα, εκεί πρίστηκαν τα χείλη μου. Δεν μπορώ, δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Όχι, δεν μπορώ. Εύχομαι αυτό να το είδε Στέλλα, ρε φίλε. Μόνο αυτό σου λέω. Το έχω δει! Έχει άλλη έξοδο. Μόνο αυτό σου λέω. Θα σε βγάλουμε κρυφά από πίσω πόρτα. Μπα παιδιά, κουράστηκα. Πάμε δίπλα. Θα το σβήσω, εννοώ. Πεινάω. Πόσο ψυγείο μου. Τι κάνε. Ευθυλιστήκαμε. Είμαστε σοβαρά παιδιά. Έχουμε γύρει ξεφύλλα. Άστο. Όπου πάνω, μπράβο, πολύ καλό σας. Όπου πάνω. Όχι, εγώ σε έκανα καλύτερα εσένα πριν. Αντρέα, κάνε αυτό που είπες εγώ, σε παρακαλώ. Δεν θέλω. Γιατί. Γιατί σιγά μην το κάνω. Τώρα δε, κουράστηκα τόσο πολύ, έχω υδρώσει. Σε παρακαλώ. Ακούξε με λίγο, θα το κάνω, στο υπόσχομαι. Δεν σε πιστεύω. Όταν αποχωρήσω και φύγω, όποια Παρασκευή και είναι αυτή, θα το κάνω εκεί. Έλα ρε. Ω παιδιά, θέλω ένα τραγούδι τώρα, αυτό που χορεύεις, να παριστάνω Αθηνά. Όχι, ρε Αντρέα, σε μετά θα σπάσω και την κιθάρα κάτω έτσι. Εγώ αλήθεια έχω αρχίσει και εκνευρίζομαι, τώρα μπέσα. Αλήθεια. Σήμερα, τουλάχιστον σήμερα μόνο, έχεις πει πέντε πράγματα ότι θα κάνεις και δεν τα κάνεις. Και δεν έχεις κάνει τίποτα. Να Έλα εδώ. Έλα εδώ, Έλα εδώ, αν είσαι άντρας. Τι νομίζω ότι κάνεις. Μη, Στέλλα, άκουσε με λίγο. Θέλω να παριστάνεις τον Πάνο. Δεν τον βγάλατε από την πίσω πόρτα, ε. Έλα εδώ τώρα. Ο Χρήστος χυμάνε τον τύπο. Ποιο νομίζω ότι κοροϊδεύεις. Για εδώ. Ποιο νομίζω ότι κοροϊδεύεις. Άστε λίγο, ρε, να δω. Άκουσε με λίγο. Είναι φίλος μου ο Πάνος και εσύ είσαι φίλη μου. Όχι. Αφήστε αυτό. Άστε να λίγο. Όχι, όχι, όχι. Να παλέψουμε. Να σου πω, ηρέμησε λιγάκι και κάθεσε κάτω. Άστε να λίγο. Κάτω. Θα δεις, άκουσε τον τρόπο που ηρεμεί η Στέλλα. Αντρέα, ας το ζευγάρι να το πει μόνο του. Ο τρόπος που ηρεμεί η Στέλλα είναι αυτός. Α! Γιατί με κοροϊδεύεις. Δεν σε κοροϊδεύω. Παίζω εδώ ένα παιχνίδι. Ναι. Μήμα παίζαμε. Για να κάνει αυτό που κάνει τώρα. Τώρα. Αγάπη μου, μιλάω για τα πανέμορφα σου χείλη. Δεν μπορώ. Άκου, κάτσε κάτω. Κάποια στιγμή έβλεψε την οθόνη να πάω στο σπίτι των κοριτσιών που ήταν εκεί πέρα και ο Αντρέας. Δεν θυμάμαι ήταν κάποιος άλλος άντρας, αλλά νομίζω μόνο ο Αντρέας ήταν. Και ο Σωτήρης, μπράβο. Και παίζανε το παιχνίδι «Μη μου τσα κάποιος», τραγούσαμε χαρτάκι και εγώ πήραξα τη Στέλλα που έτσι την έκανα καλά από ό,τι είπαν τα παιδιά. Όταν είδε η Στέλλα στο διπλανό σπίτι ότι εγώ την μιμούμε, έγραψε στην οθόνη να έρθει από εκεί. Ήρθε τρέχοντας, με κυνηγούσε. Μάλλον την έκανα πολύ καλά. Κάτσε, δύο Στέλλες, ένα σπίτι δεν πάνε. Άστο. Κάτσε να γίνω Παναγιώτης. Θα σας σκοτώσω. Γελάει μαζί μας ο Πανελλήνιο. Τα παιδιά. Αχ, άντε ρε παιδιά. Ξέρεις τι θέλω να κάνω, αυτό. Εσύ άμα δεν με κάνεις σήμερα δεν πας πουθενά. Όχι, δεν θα σε κάνω. Έλα ρε Αντρέα, σε παρακαλώ. Κάνε μου τη χάρη. Με έχεις κάνει πλαστελίνη, βρε. Κάνε μου τη χάρη. Άλλη μέρα, στο ορκίζομαι, θα σε κάνω. Στέλλα, έφυγες χωρίς να υπάρχει. Στέλλα, εντάξει, τελείωσα το έτσι. Μπορείτε να καθίσεις εκεί, τέλος. Στέλλα, πρόσεχε, μην πάρεις καμία κίτρινη κάρτα. Έφυγες χωρίς να υπάρχει πεποίθηση. Για ποιο πράγμα. Δεν ξέρω, γιατί δεν πρέπει να είσαι στο διπλανό του σπίτι καλύτερα. Όχι. Α, το γράψε, βρε, τι νομίζεις. Είπα, πηγαίνετε με τώρα δίπλα να φτιάξω. Α, το δώσω, ναι, παιδιά, εγώ πλέον φοβάμαι για όλους και ενημερώνω τους πατήσεις, μην πάνε κίτρινη κάρτα. Πλέον εγώ ξέρεις, σας ενημερώνω για το καλό. Παιδιά, θέλετε να κάνουμε τραγουδιστές. Έπεισα στον κρεμό κανονικότητα. Θέλετε να κάνουμε τραγουδιστές. Ναι.
Ρε Στέλλα, περίμενε. Ναι, όχι. Ρε. Ναι. Ξένους. Ρε, κάτσε φρόνημα λίγο. Τι θα κάνουμε. Ω, μπαγριεμένα έχει έρθει αυτή. Ε. Βρε. Γράψε να πάει δίπλα, σας παρακαλώ. Στέλλα, θέλω πολύ χέρι σηκώνεις. Να σου πω, θέλω δεξί. Προσπίση δεξί, Στέλλα. Αυτό, προσπίση. Έτσι, έτσι. Αριστερό, δεξί. Πάμε, έλα.